Νικόλα, πάλι καμπουριάζεις. Φόρεσε τον ημάντα σου. Ας μην κοροϊδευόμαστε. Δεν γίνεται να γκρινιάζουμε όλη μέρα για την κακή στάση σώματος στα παιδιά, ενώ εμείς είμαστε κάπως έτσι. Σκυμμένοι μπροστά από μια οθόνη και ένα υπολογιστή, λάπτοπ ή κινητό. Ας βάλουμε ένα τέλος για να δώσουμε το σωστό παράδειγμα στα παιδιά μας. Η μάντας για σωστή στάση του σώματος από Χρήστου 1910. Τον φοράς και αλλάζει άμεσα η στάση σου. Νιώθεις κατευθείαν ένα φυσικό stretching. Αποφορτίζει πόνο σε ώμους, αυχένα και πλάτη. Σε εκπαιδεύει να στέκεσαι καλύτερα και να αποκτήσεις καλύτερη στάση σώματος. Δες απλά τη διαφορά. Νιώθεις καλύτερα, αναπνέεις καλύτερα, είσαι πιο παραγωγικός και πιο συγκεντρωμένος. Είναι πολύ σημαντική η καλή στάση σώματος για εμάς και τα παιδιά μας. Και 30 με 60 λεπτά την ημέρα με τον ημάντα αρκούν για να κάνουμε την αλλαγή για μια καλύτερη καθημερινότητα. Είναι εύκολο στην εφαρμογή και ο παιδικός είναι κατάλληλος από 9 ετών και πάνω, κατασκευασμένος με σεβασμό στην παιδική φυσιολογία. Το φοράτε πολύ εύκολα και το ρυθμίζετε όσο σφιχτά θέλετε.